λέει παιδιά. Πάω να πάρω το φίλο Γιώργο. Βγαίνουμε Ραφίνα για ένα τριήμερο στην Εύβοια. Δηλαδή με 10-14 χιλιόμετρα φτάνουμε και τρώμε σουφλάκι. Και αφού καταναλώθηκαν κάποιες εκατοντάδες θερμίδες σουφλακίων και μπυρών, βρήκαμε ό,τι πιο κρυμμένο υπήρχε από σποτ. Ψάξαμε κάνα μισάωρο γιατί φυσάει πάρα πολύ, έχει 6-7 μποφόρ και νομίζω είμαστε πολύ κόζι. Έχει πανσέλινο. Πώς κοιμηθήκαμε? Κοιμηθήκαμε εξαιρετικά. Η αφόδευση το πρωί ήταν τίμια, αγωνιστική, όπως χαιρετισμοί μου. Ελληνικούμπα. Δεν το ψάχνω εδώ μέσα, να αγχώνεστε. Λοιπόν, έχει γίνει πολύ ωραίο. Πάμε για το taste test. Και όσο και μια σταφίδα. Καλό. Ξανά νιώσα μωρό, μαλάκα. Σοβαρά μιλάς. Τόσο καλό. Και όσο βλέπουμε τον Γιώργο να κάνει ζωγκλερικά, να δώσω γρήγορα τη συνταγή για το porridge που έτρωγα στο προηγούμενο πλάνο. Από Χάρκο και συνεχίζουμε παραλιακά μέχρι την παραλία Ποτάμι και από εκεί ανάβαση στις πηγές του επαναχωρίου. Κάπου εδώ είπαμε να κάνουμε μία βουτιά και ο Γιώργος αποφάσισε ότι δεν ήθελε να βρέξει το μαγιό του, οπότε Χαίρετε. Μη φοβάστε, εννοείται. Ναι, ναι. Εννοείται. πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πέρασμα πάνω από το Κάβο Ντόρο νομίζω ήταν ότι χειρότερο έχω ζήσει σε κόντρα αέρα. Εντάξει, ο καιρός έχει τρελαθεί.
Τελευταία ανάβαση για τις πηγές επανοχωρίου. Ο Γιώργος έχει βάλει ακουστικά στα αυτιά. Έχει σοβαρέψει τα πράγματα. Έχουμε φτάσει, είναι υπέροχα, είναι όπως το φανταζόμουν. Δεν έχουμε πολύ φως. Πάμε να στήσουμε. Πάμε λίγο να βρούμε το τέλειο σποτ. Καλημέρα. Καλημέρα, στήσαμε εδώ αυτό το βράδυ. Εδώ είναι τρομερά. Κάναμε μια βουτίτσα εκεί κάτω από την γέφυρα. Το νερό έχει απίστευτη γεύση. Βασικά είναι ωραίο δροσιστικό, την πηγή κατευθείαν. Οι πηγές είναι λίγο εδώ πιο πάνω. Φυσάει full, αλλά ήμασταν αρκετά προστατευμένοι. Φτέρνα του! Ένα τσακ εδώ! Κι όλη την ιστορία! Ράφι! Είναι μόνο με το πέδευε το καλύτερο ήρωα άλλου τον χρόνο. Τι, φτιάχνει την εικόνα του με αστέρια σε όλο τον ουρανό. Σε όλο τον ουρανό. Οι άνθρωποι θα έλεγαν οφείλει τον έκανε. Αυτό ναι. Αλλά τα όνειρα είναι για τους ερασιτέχνες. Τι τραβάμε κι εμείς οι επαγγελματίες. Έλα, δεν ξέρεις τι λέει ο Ηρακλής μετά όμως με γαμάς. Έλα, αφήνεις εμένα μπορείς να ποντάρεις. Κοίτα αυτό. Μου σηκώνει την ασπίδα και την πετάει. Πάμε να κάνουμε πρωινή βουτιά, να τονωθούμε. Εδώ, αυτό με τον ήλιο εδώ είναι το σποτ. Αυτό το σποτ εδώ με τον ήλιο είναι, λέω, το σποτ. Άντε ρε, παίρνα. Άντε ρε. Πήραμε τη στρατηγική απόφαση να μην κινηθούμε άλλο βόρεια.
γιατί φυσάει πάρα πολύ και περνάγαμε από τα 1100 περίπου τις ανεμογεννήτριες. Εγκαταλείπουμε αυτό το υπέροχο σποτ για να ανέβουμε 1100 μέτρα πάνω από τη θάλασσα και να πέσουμε στη βόρεια πλευρά του νησιού. Πάμε ωστόσο στα ίδια χιλιόμετρα, απλά με λιγότερα υψομετρικά. Πάμε σε μια πολύ ωραία παραλία. Θα σας δείξω σε λίγο. Η παραλία είναι στα 5 βήματα από εκεί που θα στήσουμε τις ώρες. Ο καιρός είναι καλύτερος από εχθές, έχουμε λιγότερο αέρα. Πάμε! Πήγαμε! Yo! Γάμ! Στήσαμε εδώ. Έχει ωραίο κόσμο εδώ πέρα. Και τις υπηρετήσεις κιόλας Δεν εδώ, δηλαδή έχεις τα πάντα. Άμα μαγειρεύεις, εδώ έχουν αφήσει κιόλας μαγκάλια, κάμα φέρεις και κάρβουνα, μαγειρεύεις καλά. Όταν είχαμε έρθει, είχαμε έρθει 9 ώρα το βράδυ και δεν ξέραμε τι είχαμε, το είχαμε πει στο μυθικό. Ισίδερος είπες? Ναι, Κοσμάς, Κοσμάς, χάρηκα. του παππού. Ωραίο όνομα. Δεν τα ακούς συχνά. Αυτό από αυτό. Πού με έφερε τώρα? Τι λες σήμερα? Να μην το λες, να μην το μάθει κανένα. Partner στο team. Σήμερα έχουμε νέο γραφή και εγώ σε αγαπώ. Γι' αυτό έφυγε. Τον είχα εδώ και το χάιδευα ρε, γι' αυτό έφυγε. Μια μεταγραφή στην ομάδα. Θες να έρθεις και εσύ στην ομάδα μας? Τρόμαξες. Τρόμαξες. Είναι μωρό. Πού πάει? Τι είδες? Τι είδες? Κάτι βλέπω πετάνε λιβελούλες και αυτά ρε. Πού είναι η λιβελούλα? Πού είναι? Καλημέρες. Εδώ με τον Τριαντάφυλλο. Είναι ο νέος partner του πληρώματος. Ένας μικρός πειρατής. Βρωμιάρης κιόλας. Για να δω ρε, τι έχουμε εδώ. Οπ. Μαλάκα. Sour first. Πολύ καθαρό. Για βούτα. Θα γεμίσεις όλα χώμα. Σου αφήνω το σκηνή, το πιάνεις, ανεβαίνεις την παλέτα και ρίχνεις. Ναι, αλλά έτσι χαλάμε πολύ νερό ρε φίλε και δεν θα μείνει πολύ από το πηγάδι. Τι λέει? Έχει και ο γατούλης. Η βέρα πίσω. Πάμε στο δέντρο ήταν. Άντε ρε, Ice Bucket Challenge δεν έχεις κάνει ποτέ?